Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 31 Ιουλίου και όχι Αυγούστου, όπως είπα στο έκτακτο το πρωί. Μέσα στην, μόλις είχα ξυπνήσει, έμαθα για τη δολοφονία του Χανίγια, έκανα ένα έκτακτο. Το μυαλό μου ήταν στην υπόθεση να μπορέσω να δω τι ακριβώς συνέβη και αντί να πω 31 Ιουλίου, είπα 31 Αυγούστου. Ζητώ συγγνώμη για το μπέρδεμα. Λοιπόν, πολύ σημαντικό θέμα. Καταρχάς θέλω να κάνω ένα σχόλιο πριν περάσουμε. Πρώτο θέμα θα είναι το θέμα του Χανίγια. Ορισμένοι μπορεί κάποιοι να είναι και ευλόγως να έχουν ερωτήματα για το τι έγινε στην υπόθεση Οτσαλάν. Αυτά πριν μου υποβάλουν κάποια ερώτημα μπορούν να ψάξουν και να βρουν. Να βρουν την έκθεση Κοστούλα, να βρουν τα βίντεο που έχω κάνει. Εμένα δεν θα με κάνετε γενίτσαρο που είχα πει στους 3 υπουργούς. Υπάρχουν όλα αυτά. Να διαβάσουν το βιβλίο που έγραψα, Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας, και μετά αν έχουν ερωτήματα μπορούν να μου τα θέσουν. Εκτιμώ όμως ότι οι περισσότεροι ενοχλούνται από αυτά που λέω εδώ. Είτε είναι από την κυβέρνηση, είτε είναι από διάφορες πρεσβείες που δεν τους αρέσουν αυτά που λέμε, επειδή λέμε είναι πικρή αλήθεια, ξέρετε. Πικρή, και δεν τη δέχονται και προσπαθούν να τα αθολώσουν βάζοντας διάφορα τρόλ να γράφουν. Όσοι θέλουν λοιπόν να μάθουν, Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας, στο βιβλίο μου, το οποίο το είχα στείλει στη φυλακή στον Ερντογάν, στον Οτσαλάν. Προσέξτε, όταν το έγραψα και το κυκλοφόρησα, μετά έκανα μετάφραση. Δική μας εδώ, ιδιωτική. Του έστειλα λοιπόν μεταφρασμένο στη φυλακή με μια επιστολή και μετά το έστειλα και στην ηγεσία του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Και μετά εκδόθηκε και από έναν εκδοτικό οίκο στην Τουρκία και κυκλοφόρησε το βιβλίο. Και ήρθε και επίσημη επιστολή από το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το οποίο ανέθεσε σε μια επιτροπή να το διαβάσει, να το μελετήσει, να το συγκρίνει με τα στοιχεία που είχαν αυτοί ως οργάνωση για την υπόθεση της απαγωγής, της παράνομης αγωγής του Οτσαλάν, και μετά μου έστειλε μια επιστολή με την οποία μου δηλώνουν ότι το βιβλίο είναι ακριβές, συμφωνούν με όλα όσα γράφονται. Άρα, αν λοιπόν θέλετε να με χτυπήσετε με κάποιο τρόπο, λάθος θέμα βρίσκεται. Με αυτό δεν με χτυπάτε, με κάνετε πιο ισχυρό. Γιατί στην υπόθεση Οτσαλάν τήρησα καταρχάς τον όρκο μου και από εκεί και μετά οι ενέργειές μου ήταν όλες σε αυτή την κατεύθυνση, ούτως ώστε να μην παραδοθεί ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν στους Τούρκους. Δεν θα παρέδιδα ποτέ τον ηγέτη ενός κινήματος γενικώς, ενός λαού δηλαδή, και ιδιαίτερα ενός κινήματος που μάχεται από τον Αύγουστο του 1984 την Τουρκία, να τον παρέδιδε ο Χαλεντερίδης στους Τούρκους. Αυτό ούτε ως ανέκδοτο. Εντάξει. Τέλος πάντων. Και τι να πω τώρα, εντάξει, λυπάμαι που, αλλά επειδή είναι αρκετά τα τρόλ, ξέρω από πού είναι και δεν είναι από την Ελλάδα. Ενοχλούν αυτά που λέω για τη Μέση Ανατολή κάποιους. Δεν θα γίνομαι παπαγαλάκια κανενός πάντως. Αλλά πρέπει να ξέρετε ότι όταν είδα την απειλή πολιορκούμενος στο Ναϊρόμπι, έκανα μια δήλωση. Περίεργο θα μου πείτε, έκανα τη δήλωση γιατί ήξερα ότι θα φύγω. Και μετά τη δήλωσή μου παραιτήθηκαν 3 υπουργοί. Ο Νοών Νοήτο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, έχουμε πραγματικά, ίσως είναι η σοβαρότερη εξέλιξη από τότε που μετά την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ, νομίζω ότι είναι η σοβαρότερη εξέλιξη η δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς, του Ισμαήλ Χανίγια. Να δούμε λίγο το επιχειρησιακό. Καταρχάς, χθες είχαμε μία επίθεση με στοχευμένη αεροπορική επίθεση με κατευθυνόμενο βλήμα, με την οποία σκοτώθηκε ο νούμερο 2 της στρατιωτικής πτέρυγας της Χεσβολάχ στη Βηρητό. Θα το δούμε μετά αυτό. Και ενώ έγινε αυτό χθες, και ενώ είχαμε διαμαρτυρίες και δηλώσεις και από χώρες,
για αυτό το καταδίκης του Ισραήλ, για αυτό το κτύπημα. Μετά από λίγες ώρες, στις 2 η ώρα το πρωί, είχαμε ένα, όχι αντίστοιχο, ένα κτύπημα με βάση τα ιρανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και τη Ρωσία που είναι σε θέση να γνωρίζει, ένα κατευθυνόμενο βλήμα που εκτοξεύτηκε από αέρος, κατά πάσα πιθανότητα από μη επανδρωμένο αεροσκάφος, στις 2 η ώρα το πρωί σήμερα, Τετάρτη 31 Αυγούστου, σκότωσε τον Ισμαήλ Χανίγια, γενικό γραμματέα της Χαμάς, και ένα άτομο το οποίο ήταν Παλαιστίνιος, ο φρουρός του. Πού έγινε η δολοφονική επίθεση? Ο Χανίγια βρισκόταν μαζί με άλλους ηγέτες. Σημειώστε ότι στην Τεχεράνη βρισκόταν και ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Χακάν Φιντάν, γιατί χθες έγινε η επίσημη ανάληψη των καθηκόντων, κάτι σαν ορκομοσία του Πεζισκιάν, του νέου Προέδρου του Ιράν, ο οποίος ανέλαβε μετά από πρόωρες εκλογές που έγιναν, αφού είχε πεθάνει σε ένα αεροπορικό δυστύχημα ο προηγούμενος πρόεδρος, ο Ραΐσι, ένα δυστύχημα στο οποίο πολλοί βάζουν ερωτηματικά, ότι μήπως ήταν κάτι ίδιο δηλαδή. Δεν ήταν και εκείνο το δυστύχημα, αλλά και αυτή η ενέργεια εναντίον του Χανίγια δείχνει, όπως και μία άλλη ενέργεια που είχε γίνει πριν από 3 χρόνια περίπου, που σκότωσαν ίσως τον εγκέφαλο του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν μέσα στην Τεχεράνη, με μία επιχείρηση την οποία κάποια στιγμή ίσως να σας εξηγήσω πώς ακριβώς έγινε. Άρα στις 2 η ώρα, σε ένα διαμέρισμα που αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε θέση να σας πω, πάντως κάποιοι λένε ότι ήταν ένα διαμέρισμα που χρησιμοποιούσε η Χαμάς, λάθος. Πάντως είδα τώρα ένα δημοσίευμα στα τουρκικά που λέει ότι είναι το διαμέρισμα αυτό 150, είναι σε απόσταση 150 μέτρων από την κατοικία του Προέδρου του Ιράν, του Πεζισκιάν, και ότι είναι, διαβάζω, μέσα σε χώρο όπου φιλοξενούνται ηγετικά στελέχη των φρουρών της Επανάστασης. Τώρα να δούμε λίγο τα επιχειρησιακά ζητήματα. Αυτή η επιχείρηση, για να εκτελεστεί, θα έπρεπε να έχουν προηγηθεί τα εξής. Πρώτον, να γνωρίζουν επακριβώς την τοποθεσία που θα μείνει. Αλλά όχι πριν από 24 ώρες, ήθελε αρκετές μέρες. Γιατί για να γίνει μια τέτοια επιχείρηση χρειάζεται ο επιχειρησιακός σχεδιασμός, κυρίως όμως χρειάζεται η πολιτική απόφαση. Δηλαδή να παρουσιαστεί ο επιχειρησιακός σχεδιασμός στην πολιτική ηγεσία, να δείξουν ότι υπάρχουν πολλές πιθανότητες επιτυχίας, ότι δεν αφήνει ίχνη τα οποία ίχνη θα θέσουν σε δύσκολη θέση τη χώρα που το σχεδιάζει και που δίνει την εντολή, να ακολουθήσει η εντολή και μετά να γίνει η επιχείρηση και να... Εδώ λοιπόν τίθεται το ερώτημα, πόσες μέρες πριν εστάλει η πρόσκληση στον Χανίγια, πόσοι γνώριζαν, διότι δεν μπορεί να τα έβαλαν στο διαδίκτυο που έστειλαν προσκλήσεις οι Ιρανοί, άρα γνώριζαν οι υπηρεσίες του Ιράν σε πόσους έστειλαν προσκλήσεις και γνώριζε και ο Χανίγια που πήρε την πρόσκληση, γνώριζε και το Κατάρ και δεν ξέρω ποιος άλλος. Άρα κάπου έγινε διαρροή και μέρες πριν οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες γνώριζαν ότι ο Χανίγια θα επισκεφτεί την Τεχεράνη. Δεύτερον, πώς γνώριζαν που θα μείνει? Διότι για να σχεδιάσει μια επιχείρηση πρέπει να έχει προηγηθεί, επαναλαμβάνω, ίσως μέχρι και αναγνωριστική πτήση. Ίσως. Πώς γνώριζαν? Εδώ λοιπόν όλα, τα μάτια όλων στρέφονται είτε στον στενό κύκλο του Χανίγια, είτε στο Ιράν, μέσα στο Ιράν. Και εκεί
τίθεται το ερωτηματικό. Θα δείτε παρακάτω τι λέει ένας Τούρκος, ο οποίος θεωρείται ότι είναι και μυστικοσύμβολος του Ερντογάν. Αυτό θα σας εξηγήσω ποιος είναι μετά, είναι παρακεί. Ο οποίος λέει, το τελευταίο διάστημα το Ιράν με τις ΗΠΑ είναι σε συζητήσεις. Μήπως το Ιράν βολεύεται από αυτήν την δολοφονία. Πάντως, αυτό που συνέβη, στην ουσία θα πω μια λέξη που μπορεί να θεωρηθεί βαριά, αλλά έτσι είναι, εξευτελίζει το Ιράν ως κράτος. Διότι το Ιράν κάλεσε τον ηγέτη μιας οργάνωσης την οποία στηρίζει, σημειωτέων ότι ο πιο στενός σύμμαχος του Ιράν δεν είναι η Χαμάς, είναι η Ισλαμική Τζιχάντ ή ο Ισλαμικός Τζιχάντ. Τζιχάντ είναι ιερός πόλεμος, οπότε βάζουμε αρσενικό. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν ένας από τους υποστηρικτές του Ιράν της Χαμάς για δικούς της πολιτικούς λόγους. Παρότι η Χαμάς και ο Ισλαμικός Τζιχάντ είναι σουνιτικές οργανώσεις και το Ιράν είναι Σιήτες. Το πώς ακριβώς έγινε η επιχείρηση δεν ξέρω, δεν εννοώ αν έγινε από μη επανδρωμένο αεροσκάφος ή όχι. Εγώ θεωρώ ότι έγινε από μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Έρχεται το Ιράν και λέει ότι εμείς δεν εντοπίσαμε υπτάμενο από ξένη χώρα να παραβιάζει τον αέριο χώρο μας. Άρα ας αφήσουμε ένα ερωτηματικό, μήπως έγινε από το εσωτερικό του Ιράν, από δυνάμεις που είναι παλιά του Σάχη, από αντιπολιτευόμενες που συνεργάζονται είτε με το Ισραήλ είτε με τις ΗΠΑ, οι οποίες ΗΠΑ όμως, επειδή ορισμένοι έδειξαν προς τις ΗΠΑ ότι δηλαδή δεν θα μπορούσε να το κάνει μόνο το Ισραήλ, το έκανε σε συνεργασία με τις ΗΠΑ, οι ΗΠΑ δηλώνουν όχι, εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτή την επιχείρηση. Τώρα, ποιες θα είναι οι συνέπειες, θα δούμε μετά ποιος καταδικάζει τι, όλα θα τα δούμε παρακάτω. Ποιες είναι οι πιθανές συνέπειες αυτής της επιχείρησης. Επειδή διαβάζω και από ότι έρχεται γενικευμένος πόλεμος, η θεωρία του χάους, την οποία πιστεύω κι εγώ, από τα στοιχεία που έχω υπόψη μου, που έχω διαβάσει δηλαδή, αλλά και από τη γενική γνώση που έχω για την περιοχή, ιδιαίτερα μετά την εισβολή της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, διαβάσαμε αρκετά, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ένα γνωστικό υπόβαθρο. Δεν έχω την εκτίμηση ότι επίκειται η επέκταση του πολέμου. Δηλαδή να πάμε σε έναν γενικευμένο πόλεμο στην περιοχή, ο οποίος γενικευμένος πόλεμος μπορεί να επεκταθεί και να είναι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Γιατί δεν έχω. Καταρχάς, για να έχουμε γενικευμένο πόλεμο, θα πρέπει να συμβούν βασικώς δύο πράγματα μετά τη δολοφονία του Χανίγια, η οποία είναι ένα βήμα προς κλιμάκωση, αυτό είναι αναμφίβολο. Να έχουμε ένα ισχυρό κτύπημα, αλλά όχι όπως αυτά μέχρι τώρα τα οριοθετημένα από τη Χεσμολά μέσα στο Ισραήλ, για παράδειγμα να χτυπήσουν το Τελαβίβ. Είτε να έχουμε ένα κτύπημα από το Ιράν, το οποίο Ιράν είπε ο Χαμενεή, με τον οποίο συναντήθηκε χθες ο Χανίγια, θα σας πω τι είπε κάτι προφητικό. Όχι, αυτό πρέπει να το πω τώρα, ακούστε τι είπε χθες συναντώμενος με τον Χανίγια. Όχι συναντώμενος με τον Χαμενεή, τον θρησκευτικό ηγέτη του Ιράν. Αν χάσουμε έναν σπουδαίο άνθρωπο, θα πάρει τη θέση του άλλος μεγάλος. Το είπε χθες και μετά από λίγες ώρες χάθηκε ο ίδιος. Άρα, για να έχουμε κλιμάκωση του πολέμου, θα πρέπει να έχουμε ένα κτύπημα πολύ μεγαλύτερης έκτασης και βάθους από ό,τι τα μέχρι τώρα από την Χεσμολάχ, ή εκδίκηση από το Ιράν με ένα κτύπημα αντίστοιχο εκείνου που είχε γίνει με τα 300 τόσα βλήματα, ντρόν κτλ.
Αυτό είναι ένα μεγάλο βήμα, πολύ μεγαλύτερο από την δολοφονία του Χανίγια, για επέκταση του πολέμου, υπό την προϋπόθεση ότι το Ισραήλ θα απαντήσει. Αν απαντήσει χωρίς προηγούμενες διαβουλεύσεις, όπως έγινε με το χτύπημα του Ιράν την τελευταία φορά, τότε ναι, οδηγούμαστε σε κλιμάκωση. Η εκτίμησή μου είναι, μπορούμε να έχουμε, αυτά είναι από τη μια πλευρά, δηλαδή αν χτυπήσει η Χεσμολάχ και το Ιράν. Μπορεί να έχουμε κλιμάκωση στο πολέμο αν εισβάλλει το Ισραήλ στο νότιο Λίβανο. Εκεί θα έχουμε κλιμάκωση, η Χεσμολάχ θα αντιδράσει και πιθανότατα να αντιδράσει ενεργά στο πεδίο και το Ιράν. Αυτή τη στιγμή δεν θεωρώ, εγώ δεν βλέπω, είναι εκτίμηση κάνω με βάση αυτά που γνωρίζω, εγώ δεν θεωρώ ότι τώρα πάμε σε κλιμάκωση. Πού μπορεί να έχουμε επιπτώσεις? Οι επιπτώσεις μπορούν να έχουμε στις διαπραγματεύσεις για την υπογραφή της ειρηνευτικής συμφωνίας μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Σημειωτέων ότι την Κυριακή είχαμε την τελευταία συνάντηση διοικητής της CIA, διοικητής της Μοσάντ, πρωθυπουργός του Κατάρ και διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Αιγύπτου. Και εκεί το Ισραήλ, με βάση αυτά που ισχυρίζεται η Χαμάς, υπέβαλε τέτοιες τροποποιήσεις στο σχέδιο που το ίδιο το Ισραήλ είχε δώσει στην Αμερική για να μπει στο τραπέζι, οι οποίες λέει το Ισραήλ ότι είναι, λέει η Χαμάς ότι είναι η στρατηγική του Νετανιάχου να τορπιλήσει αυτή τη διαδικασία, να μην έρθει ποτέ συμφωνία, την οποία συμφωνία σημειωτέων δεν θέλουν και δηλώνουν ότι αν υπογράψει συμφωνία εμείς φεύγουμε, οι ακροδεξιοί της κυβέρνησης Νετανιάχου. Υπόψη είναι ότι ο Νετανιάχου, η έκτη κυβέρνηση Νετανιάχου, συναποτελείται από 6 κόμματα, το Λικούν και άλλα 5, τα οποία είναι δεξιότερα του Λικούν, και ορισμένα και πολύ δεξιότερα, τέρμα στον τοίχο δηλαδή. Άρα σίγουρα θα επηρεαστούν οι προσπάθειες για την υπογραφή μιας ειρηνευτικής συμφωνίας. Όσον αφορά το πώς θα επηρεαστεί η μαχητική ικανότητα της Χαμάς, είδα ένα χάρτη πριν από λίγο. Αυτή τη στιγμή οι Ισραηλινές δυνάμεις ελέγχουν περίπου το 20% της ορίδας της Γάζας. Το υπόλοιπο είναι στα χέρια της Χαμάς, ό,τι έχει απομείνει πλέον από υποδομές και από θεσμούς, γιατί υπήρχε μια κυβέρνηση εκεί. Τώρα ό,τι και να λέει ο καθένας για τη Χαμάς, υπήρχε μια κυβέρνηση εκεί. Δηλαδή υπουργεία, μια διοίκηση για 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους, όσο είναι η Σκοπιανή δηλαδή. Φαίνεται λοιπόν ότι, ότι στο 80% συνεχίζει η Χαμάς να κυβερνά αυτόν τον τόπο με όποιο τρόπο μπορεί μέσα στα ερείπια. Άρα θα επηρεαστεί η ισχύς της Χαμάς, πολιτική και στρατιωτική, και κυρίως το ηθικό θα καμφθεί. Λένε εδώ, θα τα δούμε παρακάτω, ότι θεωρούν ότι δεν θα υπάρχει. Άρα ποιο είναι το κέρδος? Το κέρδος είναι ότι ο Νετανιάχου τώρα που ήταν στριμωγμένος μπορεί να πει, κοιτάξτε, εγώ την έφαγα την κεφαλή της. Μπορεί να μην έχω φάει τον Γιαγιά, ο οποίος είναι ο στρατιωτικός ηγέτης που βρίσκεται στην Γάζα, αλλά έφαγα το μεγάλο κεφάλι. Αυτό μπορεί να αποτελέσει, θα δείτε παρακάτω λένε αναλυτές, μπορεί να αποτελέσει και ένα άλοθη για να αποσύρει στρατεύματα από τη Γάζα και να επικεντρωθεί στην αντιμετώπιση της Χεσμολάχ. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είχα να πω για την δολοφονία του Χανίγια. Προσέξτε, αντικειμενικά τώρα, δεν λέμε ούτε χαιρόμαστε ούτε λυπόμαστε, δεν είναι η δουλειά μας αυτή. Πάντως, καθαρά επιχειρησιακά, αν κρίνει κανείς την υπόθεση αυτή, και τη χθεσινή και τη σημερινή, είναι μια επιτυχία των Ισραηλινών υπηρεσιών πληροφοριών, αλλά και όσων εμπλέκονται
είτε στον βομβαρδισμό στη Βηρητό που σκοτώθηκε υψηλότατο στρατιωτικό στέλεχος της Χεσμολάχ, είτε αυτό φυσικά στην Τεχεράνη που αυτό έχει και άλλες διαστάσεις. Θεωρώ ότι εκτός από το Χανίγια, πλήγμα, ασχέτως του τι επιδίωκε το Ισραήλ, πλήγμα δέχθηκε, το είπα και πριν από λίγο, η Τεχεράνη, το Ιράν, πολύ σημαντικό πλήγμα. Μια χώρα η οποία προσπάθησε να επεκταθεί και όντως πέτυχε ένα θαύμα. Και εδώ αντικειμενικά το λέμε, ούτε χαιρόμαστε ούτε λυπούμαστε. Αυτό με τον άξονα της αντίστασης πέτυχε πολλά στο εξωτερικό και φαίνεται ότι στο εσωτερικό έχει τεράστια ευπάθεια. Πάμε να δούμε τώρα διάφορα θέματα. Τι έχουν πει διάφοροι για αυτήν, γιατί και με αυτό μπορεί να σχηματίσουμε μία εικόνα. Ο Σμότριχ, Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ, ακροδεξιός εθνικιστής. Θα καταστρέψουμε όλους τους εχθρούς μας. Ο Γιοάβ Γκάλαντ, Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ. Οι ηγέτες της Χαμάς ζουν με δανεικό χρόνο. Ο πρώην επικεφαλής του Ισραηλινού Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, Γκιόρα Ειλάντ. Από στρατιωτική άποψη, η εξάλειψη του Χανίγια δεν αλλάζει τις δυνατότητες της οργάνωσης. Μαχμούτ Αμπάς, ηγέτης Παλαιστινιακής Αρχής. Θεωρώ τη δολοφονία του Χανίγια μία άνανδη πράξη και την καταδικάζω έντονα. Η Χαμάς θεωρεί τη δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια ως τρομοκρατική ενέργεια και παραβίαση της Ιρανικής κυριαρχίας. Το τελευταίο μήνυμα του Ισμαήλ Χανίγια προς τους ελεύθερους ανθρώπους του κόσμου. Καθιερώστε την 3η ημέρα του Αυγούστου, την 3η Αυγούστου, Εθνική και Διεθνή ημέρα αλληλεγγύης για τη Γάζα. Και μετά είπε αυτό στο Χαμενεή, το είδα σε βίντεο, να κάνει αυτή τη δήλωση χθες. Δηλαδή λιγότερο από 7-8 ώρες, 9 ώρες πριν δολοφονηθεί. Αν χάσουμε έναν σπουδαίο άνθρωπο, θα πάρει τη θέση του ένας άλλος μεγάλος. Η εκδίκηση για το αίμα του Ισμαήλ Χανίγια είναι μία από τις ευθύνες μας από τη στιγμή που η δολοφονία έγινε στο έδαφος μας, δήλωσε ο Αγιατολάχ Χαμενεή, ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης του Ιράν. Ο πρόεδρος του Ιράν, Μασούντ Πεζεσκιάν. Χθες ύψωσα ένα νικηφόρο χέρι στον Χανίγια και τώρα θα πρέπει να τον σηκώσω στους ώμους μου και να τον θάψω. Το Ιράν θα υπερασπιστεί την κυριαρχία του και θα κάνει τους εισβολείς τρομοκράτες να μετανιώσουν για τις άναδρες ενέργειές τους. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Ιράν. Το Ιράν επιβεβαιώνει το δικαίωμά του να απαντά επαρκώς στις παραβιάσεις της κυριαρχίας και της εδαφικής του ακεραιότητας. Η Τεχεράνη εξέδωσε νέα δήλωση μέσω του εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, Νασέρ Καναανί, με την οποία καταδικάζει τη δολοφονία του αρχηγού της Χαμάς σε ιρανικά εδάφη, χαρακτηρίζοντάς την ως κομμάτι του ευρύτερου Ισραηλινού σχεδίου γενοκτονίας των Παλαιστινίων. Αυτή η τρομοκρατική ενέργεια δεν αποτελεί μόνο κατάφορη παραβίαση των αρχών και των κανόνων του διεθνούς δικαίου και του χάρτη των ΗΠΑ, αλλά και μια σοβαρή απειλή για την περιφερειακή και διεθνή ειρήνη και ασφάλεια. Η νέα επιθετική και τρομοκρατική ενέργεια αυτού του καθεστώτος με τη δολοφονία του μάρτυρα Χανίγια είναι μέρος του Παλαιστινιακού σχεδίου γενοκτονίας, ειδικά τους τελευταίους 10 μήνες, και στοχεύει στην αύξηση της ανασφάλειας στην περιοχή της Δυτικής Ασίας. Ως υποστηρικτής και συνεργός του σιωνιστικού καθεστώτος στη συνέχιση της κατοχής και της γενοκτονίας των Παλαιστινίων, η κυβέρνηση των ΗΠΑ είναι υπεύθυνη για τη διάπραξη αυτής της αποτρόπαιας τρομοκρατικής πράξης. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν καταδικάζει στεναρά την επιθετική πράξη του σιωνιστικού καθεστώτος στη δολοφονία του ακούραστου Ισμαήλ Χανίγια και θεωρεί εγγενές δικαίωμά της να απαντήσει κατάλληλα σε αυτήν την επιθετική πράξη κατά της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας του Ιράν, καταλήγει ο εκπρόσωπος της Ιρανικής διπλωματίας. Ισμαήλ Χαντίμπ, απερχόμενος υπουργός πληροφοριών του Ιράν, δήλωσε 6 μέρες πριν τη δολοφονία του Χανίγια. Η εξάρθρωση του δικτύου διείσδυσης της Μοσάντ στο Ιράν είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα της θητείας μου. Άμα το έκανε στην εξάλληψη, αυτό ποιος το έκανε? Γι' αυτό λέμε πρέπει να προσέχουμε τις δηλώσεις, ιδιαίτερα οι πολιτικοί. Τι λέμε, διότι τα βρίσκουμε μπροστά μας. Ιρανικό πρακτορείο ειδήσεων Φάρς
το Ιράν θα τηρήσει τριήμερο πένθος μετά την δολοφονία του Χανίγια. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ιράν αναμένουν απόφαση από το Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας για την κλιμάκωση της έντασης, η οποία θα προσδιοριστεί μετά την ολοκλήρωση της έρευνας τις επόμενες ημέρες. Η αεράμινα του Ιράν αρνείται την είσοδο οποιοδήποτε εχθρικού αεροσκάφους ή πυράβλου στον Ιρανικό εναέριο χώρο. Η δολοφονία του μάρτυρα Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη είναι μια επικίνδυνη περιπέτεια με στόχο να υπονομεύσει την αποτρεπτική ισχύ της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν. Την έκανε κουρέλια, τι να την αποτρέψεις τώρα? Και πώς σκοτώθηκε ο άνθρωπος αν δεν μπήκε οποιοδήποτε εχθρικό αεροσκάφος ή πύραυλος? Πώς? New York Times. Οι Ιρανοί αξιωματούχοι είναι σε πλήρες σοκ από τη δολοφονία του Χανίγια, λένε πηγές, καθώς προκαλεί επίσης τεράστιο πλήγμα στην φήμη των δυνατοτήτων και της ασφάλειας του Ιράν, την ίδια στιγμή που το Ιράν προσπαθεί να προβάλλει την ισχύ του στην περιοχή. Η κρατική τηλεόραση του Ιράν πάντως κατηγόρησε ευθέως το Ισραήλ. Οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ και η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία βρίσκονται σε μείζωνα επιφυλακή στην περιοχή για να αναχαιτήσουν και να αντιμετωπίσουν τυχόν αντίπεινα από το Ιράν, αναφέρουν τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι Παλαιστινιακές φατρίες καλούν σε γενική απεργία στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη μετά τη δολοφονία του Χανίγια. Το Κατάρ προειδοποιεί για χάος στη Μέση Ανατολή. Το χάος ήδη υπάρχει, τώρα θα έρθει. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Κατάρ. Η δολοφονία του Χανίγια και η στόχευση αμάχων από το Ισραήλ στη Γάζα θα οδηγήσουν στην κάθοδο της περιοχής στη βία και θα αποδυναμώσουν τις πιθανότητες ειρήνης. Εμπνευσμένη ανακοίνωση. Ταλιμπάν. Η ηγεσία του Ταλιμπάν. Ο θάνατος, η δολοφονία του Χανίγια είναι μεγάλη απώλεια για τη χώρα και η συνέχιση των εγκλημάτων των Ισραηλινών θα κάνει την περιοχή πιο ταραγμένη. Η ρωσική πρεσβεία στην Τεχεράνη χαρακτήρισε τη δολοφονία του Χανίγια ως απολύτως απαράδεκτο πολιτικό έγκλημα. Σύμφωνα με την διπλωματική αποστολή, αυτό που συνέβη θα οδηγήσει σε κλιμάκωση στη Μέση Ανατολή και θα επηρεάσει τις διαπραγματεύσεις για τη Γάζα. Ο θάνατος του επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς είναι μια απολύτως απαράδεκτη πολιτική δολοφονία που θα οδηγήσει σε περαιτέρω κλιμάκωση της έντασης στην περιοχή, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας Μιχαήλ Μπογδάνοφ. Η δολοφονία του Χανίγια είναι μια απαράδεκτη πολιτική δολοφονία και απειλεί περαιτέρω με κλιμάκωση την περιοχή, δήλωσε ο Σεργέη Ριαπκόφ, αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών και αυτός της Ρωσίας. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών ανακοινώνει ότι όσοι δολοφόνησαν τον ηγέτη της Χαμάς γνώριζαν ότι αυτό θα είχε επικίνδυνες συνέπειες για την περιοχή, άρα το έκαναν επίτηδες για να αυξηθεί η ένταση και να έχουμε κλιμάκωση. Αναπληρωτής διευθυντής του Τμήματος Πληροφοριών και Τύπου του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, μάλλον η Ζαχάροβα είναι σε διακοπές. Η Ρωσία καταδικάζει έντονα τη βίαιη ενέργεια του Ισραήλ στο Λίβανο, η οποία παραβιάζει την κυριαρχία της χώρας και παραβιάζει το διεθνές δίκαιο για τη χθεσινή πυραυλική επίθεση. Η Κίνα καταδικάζει στεναρά τη δολοφονία του επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, ανακοίνωσε το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας, Γιόαβ Γκάλαντ. Δεν θέλουμε πόλεμο, αλλά είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε σενάριο. Η διοίκηση εσωτερικού μετώπου του Ισραήλ δημοσιεύει νέες οδηγίες ζητώντας από τους επίκους να αποθηκεύουν βασικές προμήθειες τροφίμων, ιατρικό εξοπλισμό και μία πηγή ενέργειας έκτακτης ανάγκης στο σπίτι, δηλαδή μία γεννήτρια για ρεύμα. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο εναέριος χώρος από τη γραμμή Χαντέρα-Χάιφα προς τα βόρεια θα είναι κλειστός για 24 ώρες υπό το φόβο μεγάλης κλίμακας πυραυλικών υποθέσεων από τη Χεσμολάχ. Σημειώστε ότι και ο Χακάν Φιντάν ήταν στην Τεχεράνη, ο οποίος Χακάν Φιντάν είχε κατηγορηθεί από τη CIA ότι έδωσε μυστικά του ΝΑΤΟ ως διοικητής της ΜΙΤ στη μυστική υπηρεσία πληροφοριών του Ιράν. Κρατήστε το και αυτό. Η Χεσμολάχ επιβεβαίωσε ότι ο στρατιωτικός διοικητής της, ο Φουάτρ Σούκρ, βρισκόταν στο κτίριο που επλήγει από Ισραηλινό πύραυλο
αλλά δεν μπορεί ακόμα να πει τίποτα για την τύχη του. Δεν επιβεβαιώνει το θάνατό του. Νωρίτερα ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι ο Φουάτ Σούκρ σκοτώθηκε κατά την επίθεση που έγινε στο Βηρητό. Το Ισραήλ Χαγιούμ αναφέρει ότι οι πληροφορίες δείχνουν ότι η Χεσμολάχ θα απαντήσει στην επίθεση που έγινε στη Βηρητό και ότι το Ισραήλ προετοιμάζεται για αυτή την επίθεση. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο μέρος της λωρίδας της Γάζας δεν έχει τεθεί υπό τον έλεγχο του Ισραηλινού στρατού. Είναι αυτό που σας είπα, μόνο το 20% έχει παρουσία. Στο 20% έχουμε παρουσία Ισραηλινού στρατού. Ανώτερος τέλεχος των ανταρτών Χούθη που ελέγχουν το μεγαλύτερο μέρος της Βόρειας Ιεμένης έκρινε σήμερα ότι η δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη αποτελεί ιδεχθές τρομοκρατικό έγκλημα. Πρόκειται για ιδεχθές τρομοκρατικό έγκλημα και κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δικαίου, ανέφερε μέσω του X ο Μοχάμεντ Αλί Αλ Χούθη, μέλος του πολιτικού γραφείου του κινήματος Ανσαρουλάχ, που είναι πιο γνωστό από το επώνυμο της οικογένειας των ηγετών του, που λέγονται Αλ Χούθη. Ο Νετανιάχου έκανε υπουργικό συμβούλιο και είπε οι υπουργοί να μην κάνουν καμιά δήλωση για το θέμα του Χανίγια. Ο Γιωάβ Γκάλαντ συναντήθηκε σήμερα με στρατιώτες και στρατιωτικούς χειριστές του Χαλίβδινου Θόλου, δηλώνοντας ότι η χώρα του δεν ενδιαφέρεται για γενικευμένο πόλεμο, αλλά το Ισραήλ είναι προετοιμασμένο για όλα τα ενδεχόμενα. Ο Γκάλαντ είπε στους στρατιωτικούς ότι το αντιπυραυλικό σύστημα του Ισραήλ έδειξε την αξία του καθ' όλη τη διάρκεια της μάχης απέναντι στις απειλές από την Ιεμένη και το Ιράν και χαρακτήρισε τη δραστηριότητά του τη νύχτα της ιρανικής επίθεσης απόδειξη του σκοπού μας για ολόκληρη τη Μέση Ανατολή. Ο Ισραηλινός Υπουργός αναφέρθηκε στη δολοφονία του ανωτέρου στελέχους της Χεσμολάχ Φουάτ Σούκρ και είπε ότι η εκτέλεση στη Βηρητό ήταν εστιασμένη, υψηλής ποιότητας και περιορισμένης έκτασης. Δεν θέλουμε πόλεμο, αλλά προετοιμαζόμαστε, είμαστε έτοιμοι για όλα. Συνεδρίασε το Συμβούλιο Ασφάλειας του Ισραήλ για να αξιολογήσει την κατάσταση, αλλά δεν έχουμε δηλώσεις εκτός από τον Μπεν Γκβίρ και από τον Σμότριχ και από έναν άλλον υπουργό, θα δούμε μετά ποιος είναι αυτός. Η περιοχή ισορροπεί αυτή τη στιγμή και βρίσκεται στο όριο μιας παγκόσμιας σύγκρουσης, αναφέρει ο Αντρέι Ναστάζιν, αναπληρωτής εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Τα εμπλεκόμενα μέρη συνεχίζουν να επιτείνουν και να εντείνουν το ρίσκο για να πάμε σε παγκόσμια σύγκρουση. Όσον αφορά τη δολοφονία Χανίγια, καταδικάζουμε απερίφραστα τον φόνο του επικεφαλής του πολιτικού γραφείου του Παλαιστινιακού κινήματος Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια ως αποτέλεσμα επίθεσης με ρουκέτα στην κατοικία του στην Τεχεράνη, δήλωσε ο Ναστάζιν, υπογραμμίζοντας ότι είναι προφανές πως αυτοί που οργάνωσαν αυτή την πολιτική δολοφονία είχαν επίγνωση των επικίνδυνων συνοπιών που ενέχει η ενέργεια αυτή για ολόκληρη την περιοχή. Καλούμε όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση και να απέχουν από οποιαδήποτε βήματα θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε δραματική επιδείνωση της κατάστασης της ασφάλειας στην περιοχή και να προκαλέσουν μια μεγάλης κλίμακας ένοπλη αντιπαράθεση, είπε ο Ναστάζιν. Η Ρωσία καταδίκασε και το κτύπημα στη Βηρητό, καταδικάζουμε έντονα τη στρατιωτική δράση που διεξήχθη από το Ισραήλ, η οποία συνιστά κατάφορη παραβίαση της λιβανικής κυριαρχίας και των βασικών κανόνων του διεθνούς δικαίου, σημείωσε ο Ναστάζιν. Εκφράζουμε τη βαθιά μας ανησυχία για την αυξανόμενη απειλή μιας απότομης κλιμάκωσης της κατάστασης στη Μέση Ανατολή. Σε αυτό το πλαίσιο δήλωσε ο αναπληρωτής εκπρόσωπος. Τώρα, για ευρύτερο περιφερειακό πόλεμο, σας είπα την προσωπική μου εκτίμηση. Εγώ δεν βλέπω τώρα. Αναλυτές προερχόμενοι από την περιοχή της Μέσης Ανατολής εκφράζουν διαφορετικές εκτιμήσεις για τις συνέπειες και των δύο αυτών χτυπημάτων. Βλέπουμε ότι ο Νετανιάχου κάνει ό,τι μπορεί για να παρατείνει τον πόλεμο και να επεκτείνει τη σύγκρουση. Τους τελευταίους μήνες
Το Ισραήλ καταβάλει προσπάθειες με στόχο να επεκτείνει και να κλιμακώσει τον πόλεμο, δίνοντάς του ευρύτερες περιφερειακές διαστάσεις. Θέλει επίσης να εμπλέξει και τη ΣΥΠΑ σε αυτή τη σύγκρουση, δηλώνει ο Αμπάς Ασλάνη του Κέντρου Μεσανατολικών Στρατηγικών Σπουδών της Τεχεράνης, εκτιμώντας ότι η πλευρά των Ισραηλών θα πρέπει να περιμένει τώρα μια σκληρή απάντηση από το Ιράν. Η δολοφονία του Χανίγια θα δώσει τώρα ένα θανατηφόρο πλήγμα στις συνομιλίες που εκτιλήσονταν εδώ και μήνες για την κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, δηλώνει από την πλευρά του ότι ο Χασάν Αγιούμπ, καθηγητής πολιτικών επιστημών στο Αν Νατζάχ University της Δυτικής Όχθης, υπενθυμίζοντας παράλληλα και ένα άλλο στοιχείο, ότι το Κατάρ φιλοξενούσε το πολιτικό γραφείο της Χαμάς και τον ίδιο το Χανίγια. Αναφερόμενος στο ίδιο θέμα, ο Πολ Άνταμς γράφει στο BBC ότι ο Χανίγια διαδραμάτιζε κρίσιμο ρόλο στις διαπραγματεύσεις για τη Γάζα, στις οποίες εμπλέκονται το Κατάρ, είπε, και η Αίγυπτος. Ως εκ τούτου η δολοφονία του Χανίγια θα μπορούσε να ειδωθεί και ως πλήγμα σε βάρος ακριβώς αυτών των διαπραγματεύσεων. Εννοεί δηλαδή ο Πολ Άνταμς ότι επειδή οι ακροδεξιοί δεν θέλουν τη συμφωνία, καθάρισαν το Χανίγια για να μην έχουμε συμφωνία. Όσο οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι απασχολημένες με τις δικές τους προεδρικές εκλογές και με τα εσωτερικά τους ζητήματα και απρόθυμες να χρησιμοποιήσουν την επιρροή τους απέναντι στον Νετανιάχου, το Ισραήλ, ο Λίβανος και το Ιράν θα συνεχίσουν να θρηνούν νεκρούς, γράφει ο Ισραηλινός αναλυτής Ακίβα Ελντάρ. Ένας από τους στόχους του Ισραήλ στη Γάζα είναι να καταστρέψει τη Χαμάς. Επειδή όμως αυτό έχει αποδεχθεί πολύ δύσκολο, το Ισραήλ βάζει στο στόχαστρο μεμονωμένα ηγετικά στελέχη της Χαμάς και της Χεσμολάχ, δηλώνει από την πλευρά του ο Ράμι Κούρι του Arab Center Washington DC, υποστηρίζοντας ωστόσο ότι παλιότερες τέτοιες δολοφονίες στελεχών είχαν τελικώς ως αποτέλεσμα να ενισχυθεί η δημόσια υποστήριξη υπέρ της Χαμάς και υπέρ της Χεσμολάχ. Πριν περάσουμε στα της Τουρκίας και στην εμπλοκή της με όποιον τρόπο, να σας προτείνω ένα άρθρο που έγραψε ο Μιχάλης Ψήλος στην Αυτεμπορική. Σας προτείνω να το διαβάσετε, το έχουμε αναρτήσει και στο Infognomon Πολιτικά, ο οποίος λέει ότι οι ακροδεξιοί και οι εθνικιστές που συμμετέχουν στην κυβέρνηση του Νετανιάχου δεν θέλουν ειρήνη, θέλουν γενικευμένο πόλεμο. Λέει σημαντικά στοιχεία για την κυβέρνηση που θέλει δουλειά για να τα βρεις, και αναφέρεται και σε μια δήλωση που έκανε ένας υπουργός του κόμματος του Μπεν Γκβίρ. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος για να καθαρίσει ο κόσμος από αυτή τη βρωμιά, έγραψε στο X ο Ισραηλινός Υπουργός Πολιτιστικής Κληρονομιάς Αμιχάη Ελιγιάχου, σχολιάζοντας τη δολοφονία του Χανίγια στην Τεχεράνη. Ηγετικός στέλεχος του ακροδεξιού κόμματος Οτζμά Γεχουντίτ του Υπουργού Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, ο Ελιγιάχου είναι ο πρώτος και μοναδικός ανώτερος κυβερνητικός αξιωματούχος που αντέδρασε στη δολοφονία του Χανίγια, γράφουν οι Times of Israel. Καθότι υπάρχει εντολή Νετανιάχου, βουλώστε το, μην μιλάτε. Όχι άλλες φαντασιακές συμφωνίες ειρήνης παράδοσης, όχι άλλο έλεος, προσθέτει ο Ελιγιάχου στην ενθουσιώδη ανάρτησή του, υποστηρίζοντας ότι το σιδερένιο χέρι που θα τους χτυπήσει είναι αυτό που θα φέρει ησυχία και λίγη παρηγοριά και θα ενισχύσει την ικανότητά μας να ζούμε ειρηνικά με αυτούς που αναζητούν ειρήνη. Και από εκεί και μετά αναφέρεται και στο Σμότριτς και στους ακροδεξιούς, οι οποίοι επιδιώκουν έναν γενικευμένο πόλεμο και κατά πάσα πιθανότητα την επέκταση του Ισραήλ στα σύνορα αυτού που γράφει το σήμα που έχουν εδώ πολλοί στρατιώτες του Ισραήλ για το μεγάλο Ισραήλ, που προβλέπει να ανακαταλάβει το Ισραήλ ολόκληρο το Ιράν, την Χερσόνησο του Σινά, αλλά και τις απέναντι όχθες της διόρυγας του Σουέζ, να έχει από τον έλεγχό της δηλαδή το Ισραήλ, από τον έλεγχό του τη διόρυγα του Σουέζ, η Ορδανία μέχρι τη Σαουδική Αραβία, Συρία, Λίβανο, μέχρι τις ακτές του Εφράτη τη Συρία. Δεν ξέρω αν έχει και τίποτα από Τουρκία, μάλλον όχι. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό είναι το σχέδιο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν πρόκειται να ησυχάσει ποτέ η περιοχή. Ότι θα έχουμε
η θεωρία του χάους και συνεχείς πολέμους, έτσι, δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, πάμε τώρα στην εμπλοκή της Τουρκίας. Ξέρετε, και δεν έχει δώσει υπερβολής. Εδώ είναι η προσωπική μου εκτίμηση και θα δείτε μετά τι λέει ο μυστικός σύμβουλος του Ερντογάν. Ο Ερντογάν έχει κατηγορήσει τον Νετανιάχου με βαριές εκφράσεις. Ναζί και Χίτλερ. Δηλαδή, τον ηγέτη ενός κράτους που έχει και ως σκοπό ύπαρξης την υπεράσπιση των θυμάτων του ολοκαυτώματος από τους Ναζί και από τον Χίτλερ, ο Ερντογάν τον χαρακτηρίζει Ναζί και Χίτλερ, γενοκτόνο και όλα αυτά. Επίσης έχουμε και τη δήλωσή του, στην ουσία θα εισβάλλει θα δείτε κι άλλα μετά. Λέει πριν από 100 χρόνια η Γάζα ήταν ότι είναι τα άδανα. Κάνει όνειρα και ο Ερντογάν. Είδαμε την αντίδραση του Ισραήλ Κάτς που είχε τον Ερντογάν και τη φωτογραφία του δίπλα του Σαντάμ Χουσεΐν όταν τον έβγαλαν από την τρύπα που κρυβόταν με τα γένεια έτσι και μετά φυσικά τον απαγχώνησαν μετά από δικαστική απόφαση και το τέλος θα είναι τέτοιο, είπε ο Ισραήλ Κάτς. Έρχεται τώρα η δολοφονία του Χανίγια, τον οποίο Χανίγια τον φιλοξενούσε η Τουρκία και τον υποστήριζε και είπα ότι αν ήμουν στη θέση του Ερντογάν, ασφαλώς δεν έχει αυτή τη στιγμή, δεν αποτελεί άμεση απειλή, αλλά δεν θα κοιμόμουν και τόσο ήσυχος και θα πρόσεγα πού πηγαίνω, να μην βγαίνω στα παράθυρα ή το μέρος που κοιμάμαι να είναι προστατευμένο, να μην είναι προς τα παράθυρα, γιατί εκεί έρχονται τα κατευθυνόμενα βλήματα. Αυτό που ορισμένους θεωρήθηκε ως υπερβολή. Εντάξει, σας είπα την άποψή μου ως ένας άνθρωπος που μπορούμε να πούμε ότι έχω μια εμπειρία σε αυτά τα πράγματα. Ελάτε να δείτε τώρα τι λέει ο Ιμπραήμ Καραγιούλ. Για όσοι μπορείτε, όσοι θέλετε, δείτε ποιος είναι ο Ιμπραήμ Καραγιούλ. Επί 20 χρόνια είναι από την περιοχή του Πόντου, ξέρω και το χωριό του. Είναι αυτό που λέμε ξέρω που μένεις. Λοιπόν, ένας άνθρωπος σκληρός εθνικιστής, για πολλά χρόνια γενικός διευθυντής της Γενής Αφάκ. Η Γενής Αφάκ σε δύσκολους καιρούς για τον Ερντογάν αποτέλεσε την επικοινωνιακή του ναυαρχίδα, η οποία ανήκει ιδιοκτησιακά και στο συμπεθερό του. Κοιτάξτε λοιπόν τι έγραψε σήμερα, τα σημεία που θεωρεί αυτός ότι είναι άξια προσοχής για την υπόθεση του Χανίγια. Είναι 19 σημεία. Πάμε. Το Ιράν κάλυσε τον Χανίγια στη χώρα του και δεν μπόρεσε να τον προστατεύσει. Ο Χανίγια και ο φρουρός του μαρτύρησαν στις 2 τα ξημερώματα σε κατοικία που το είχε παραχωρήσει η Ιρανική κυβέρνηση. Δεν είναι ακόμα σαφείς οι λεπτομέρειες, λέει. Πάμε. Δεύτερον, η δολοφονία πραγματοποιείται στην καρδιά του Ιράν. Πραγματοποιείται ενώ πολλοί εκπρόσωποι χωρών βρίσκονται στην Τεχεράνη λόγω της ανάληψης εξουσίας από τον νέο πρόεδρο. Τρίτον, γιατί δεν προστατεύτηκε? Αυτό είναι αδυναμία ή πρόθεση του Ιράν? Είχε προσκληθεί ο Χανίγια εκεί για να σκοτωθεί? Πώς θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί αυτή η δολοφονία ενώ βρισκόταν υπό ιρανική προστασία στην ιρανική πρωτεύουσα μετά από συνάντηση με τον θρησκευτικό ηγέτη Αλή Χαμενεή, ενώ του παρέχεται πλήρης προστασία όταν βρίσκεται στο Κατάρ και στην Τουρκία? Γιατί δεν το παρέχεται πλήρης προστασία στο Ιράν, στην Τεχεράνη? Τέταρτον, παρόμοιες ερωτήσεις τέθηκαν μετά το θάνατο του Ιρανού Προέδρου Ιμπραήμ Ρεϊσί σε ατύχημα ελικοπτέρου, το βάζει σε εισαγωγικά. Κανένα κράτος δεν μπορεί να δώσει την εμφάνιση μια τέτοια αδυναμία στο εσωτερικό του όσο το Ιράν. Το θεωρεί δηλαδή μπαχατέλα. Πέμπτον, μια τέτοια δολοφονία δεν μπορεί να οργανωθεί σε μια μέρα. Δεν μπορεί να αποφασιστεί και να εφαρμοστεί σε μια μέρα. Υπάρχει εκ των προτέρων προετοιμασία, υπάρχει προγραμματισμός σε βάθος χρόνου προς τα πίσω. Υπάρχουν πληροφορίες και καθοδήγηση για το αν ο Χανίγια θα πάει στο Ιράν ή θα κληθεί και πού θα μείνει. Έκτον, αυτή η δολοφονία δεν είναι η επιτυχία των Ισραηλινών υπηρεσιών πληροφοριών, αλλά είναι η αδυναμία του Ιράν.
Δεν συμφωνώ. Δηλαδή, το ότι εκμεταλλεύεται μια υπηρεσία την αδυναμία, αυτό δεν είναι επιτυχία? Μια τόσο μεγάλη αδυναμία περιλαμβάνει ακόμα και πρόθεση, τους επιρρύπτει πρόθεση στους Ιράνους. Αμφισβητείται επίσης η πρόθεση. Επιπλέον υπάρχει πιθανότητα η δολοφονία να μην έγινε από Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών, αλλά από εσωτερικούς εταίρους των υπηρεσιών πληροφοριών των ΗΠΑ. Έβδομον, αυτή η κατάσταση είναι εξευτελιστική για ένα κράτος. Τώρα τίθεται το ερώτημα. Αυτή δεν είναι η εικόνα ενός κράτους που δεν μπορεί να προστατεύσει ούτε τον πρόεδρό του, τον Ραϊσί, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, η πρεσβεία του στη Συρία βομβαρδίστηκε, οι διοικητές του σκοτώθηκαν υψηλόβαθμοι στο Λίβανο και στη Συρία. Τι κράτος είναι αυτό, σου λέει? 8. Μόλις πριν από ένα μήνα δεχόταν τα συλληπιτήριά του για τους μάρτυρες των παιδιών και των εγγονών του από το Ισραήλ, ο Χανίγια. Πρώτα μαρτύρησε ολόκληρη η οικογένειά του, μετά ο ίδιος. Πλήρωσε όλες τις τιμές που θα μπορούσαν να πληρωθούν από έναν ηγέτη. Ο έντιμος λαός της Παλαιστίνης που έμεινε μόνος έγινε το κοινό θύμα όλης της ανθρωπότητας. Ένατον, το Ιράν άνοιξε σε ολόκληρη την περιοχή τα πλοκάμια του, αλλά αποδυναμώθηκε στο εσωτερικό του. Έχει γίνει μια χώρα όπου το Ισραήλ ή οι ΗΠΑ μπορούν να πραγματοποιήσουν κάθε είδους επιχείρηση δολοφονίας και συλλογής πληροφοριών. Αναδύθηκε ως η εικόνα μιας χώρας που πολιορκείται εκ των έσω. 10. Για να διαμορφώσουμε μία άποψη για τη δολοφονία πρέπει να δούμε τη Γάζα, ειδικά τις συγκρούσεις Ισραήλ-Χεσμολάχ. Πόσο επιρρεπής στον πόλεμο με το Ισραήλ είναι το Ιράν και η Χεσμολάχ, πόσο τον επιδιώκουν δηλαδή. Σχεδιάζονται άλλα πράγματα πίσω από την εικόνα της σύγκρουσης χαμηλής έντασης? Μήπως παίζεται θέατρο, λέει? 11. Πώς προχωρούν οι διαπραγματεύσεις Ιράν-ΗΠΑ και πώς σχετίζεται με αυτές οι κρίσεις στην περιοχή? Μέχρι στιγμής οι συγκρούσεις Ισραήλ-Χεσμολάχ δεν έχουν ξεπεράσει τον εντυπωσιασμό. Δεν πήγε πέρα, δεν μπήκαν βαθιά ούτε η μία ούτε την άλλη πλευρά. Τη στιγμή που διαπράττεται γενοκτονία στη Γάζα, σου λέει η Χεσμολάχ δεν έχει βαρέσει δυνατά. Μήπως κρύβεται τίποτα και το Ιράν? Μήπως κρύβεται τίποτα πίσω από αυτή τη στάση? 12. Ήδη έχουν διατυπωθεί ισχυρισμοί ότι η Χαμάς τέθηκε προς πώληση μέσω διαπραγματεύσεων Ιράν και ΗΠΑ. Εάν αυτό είναι αλήθεια, ο Χανίγια δολοφονήθηκε με κοινή μυστική συμφωνία? Μήπως δόθηκε ως δώρο σε ΗΠΑ και Ισραήλ? 13. Ιρανός θρησκευτικός ηγέτης Χαμενεή, ενώ διαπράττονταν η γενοκτονία στη Γάζα, είχε πει: έχουμε κουραστεί να υπερασπιζόμαστε την Παλαιστίνη. Αν σκεφτεί κανείς ξανά αυτή τη δήλωση, μπορεί να ρίξει φως στις τελευταίες εξελίξεις. 14. Η δουλειά είναι ακόμα πρόσφατη, φρέσκια. Οι πεποιθήσεις θα δυναμώσουν όσο έρχονται οι λεπτομέρειες και οι πληροφορίες. Όμως κάποιες πληροφορίες θα παραμείνουν για πάντα στο σκοτάδι. Θα υπάρξει συσκότηση. Η αλήθεια μπορεί να μην γίνει ποτέ γνωστή. Ό,τι και αν έγινε, ο Χανίγια μαρτύρησε, αλλά το Ιράν ήταν αυτό που πυροβόλησε τα πόδια του, που πυροβολήθηκε. Η συγκάλυψη της αλήθειας με προπαγάνδα ενημέρωσης δεν θα είναι αρκετή από τούδε και στο εξής. Το Ιράν πρέπει να το ξεπεράσει αυτό. Προς το παρόν είναι σαν να προσκάλεσε το Χανίγια στην Τεχεράνη και τον σκότωσε. Θα δούμε πώς θα βγει από αυτή την επέσχυντη κατάσταση το Ιράν και αν θα μπορέσει να απαλλαγεί από αυτήν. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος, η διευκρίνηση του Ιράν για αυτή τη δολοφονία με όλες τις λεπτομέρειες. 16. Υπάρχει ένα άλλο πολύ σημαντικό γεγονός. Η εποχή της δολοφονίας ηγετών έχει ξεκινήσει σε όλο τον κόσμο και το Ισραήλ βρίσκεται στο επίκεντρο όλων αυτών των επιθέσεων. Μπορούμε σε αυτές να συμπεριλάβουμε ακόμα και την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ. 17. Επομένως, η Τουρκία θα πρέπει να υιοθετήσει μια έκτακτη κατάσταση ασφάλειας για κάθε ενδεχόμενο. Θα πρέπει να προσέχετε τους συνήθεις ύποπτους. Λέει εδώ δηλαδή, Ερντογάν και όλοι οι άλλοι, πρέπει να έχετε ιδιαίτερα μέτρα ασφαλείας και να προσέχετε τους συνήθεις ύποπτους να μην τη φάτε. Χαμενεή, το Ισραήλ μαρτύρησε, το Ισραήλ δολοφόνησε τον καλεσμένο μας. Θα πάρουμε εκδίκηση, είπε, αλλά οι λέξεις δεν έχουν πλέον καμία αντιστοιχεία σε αυτή την περιοχή. Δηλαδή άλλα τα λόγια και άλλες οι πράξεις.
19ο και τελευταίο. Το Ισραήλ θα δοκιμάσει αύριο στην Τουρκία αυτό που έκανε στο Ιράν σήμερα. Να το ξαναπώ. Το Ισραήλ θα δοκιμάσει να κάνει αύριο στην Τουρκία αυτό που έκανε στο Ιράν σήμερα. Το Ισραήλ βρίσκεται στο επίκεντρο όλων των βρώμικων και αιματερών υποθέσεων στην περιοχή μας. Και αυτή η χώρα είναι μια κοινή και πολύ στενή απειλή για κάθε κράτος και κάθε έθνος στην περιοχή. Κάθε χώρα θα αντιμετωπίσει αυτή την πραγματικότητα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, ο Ιμπραχήμ Καραγιούλ λέει κάποια πράγματα. Και δεν είναι η φωνή του αυτή. Αυτός με κάποιους μίλησε, υπηρεσίες πληροφοριών, προεδρικό γραφείο και δίνει και γραμμή. Πάρτε μέτρα. Πάρτε μέτρα γιατί μπορεί να έρθει και στο κεφάλι μας. Ο Ερντογάν προχθές από τη Ριζούντα, την πατρίδα του, στην ουσία είχε ασκήσει κριτική στον Αμπάς και είπε «Μα του έχουμε πει τόσες φορές να έρθει στην Εθνοσυνέλευση να μιλήσει στον κόσμο, να απευθυνθεί στον κόσμο από το βήμα της τουρκικής Εθνοσυνέλευσης για αυτά που συμβαίνουν στο λαό του και ακόμα δεν ήρθε». Του τάχωσε δηλαδή. Σήμερα έχουμε δήλωση από τον εκπρόσωπο του Ερντογάν. Ο επικεφαλής της Διεύθυνσης Επικοινωνίας της Τουρκικής Προεδρίας, Φαχρετίν Αλτούν, είπε ότι ο Παλαιστίνιος Πρόεδρος θα έχει στις 14 Αυγούστου συνάντηση με τον Ερντογάν, ενώ στις 15 θα απευθύνει ομιλία στην Ολομέλεια της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Ο Ερντογάν συνέχισε να μιλάει πάλι για το Ισραήλ. Το άνομο κράτος του Ισραήλ αποτελεί απειλή για όλο τον κόσμο και για όλη την ανθρωπότητα. Τον Χίτλερ τον σταμάτησαν έστω και αργά. Αυτή η γενοκτονία πρέπει να σταματήσει πριν να είναι πολύ αργά. Αυτοί που κρατούν τα νήματα της κυβέρνησης Νετανιάχου πρέπει να σταματήσουν αυτό το δίκτυο σφαγέων. Γνωρίζουμε επίσης τα σχέδια να εξαπλωθεί η φωτιά της Γάζας σε ολόκληρη την περιοχή, εννοεί και στην Τουρκία. Ό,τι και αν λέμε, το λέμε για να σταματήσει η αιματοχυσία στην περιοχή. Είμαστε ένα έθνος του οποίου ο εθνικός ύμνος αρχίζει με τη φράση «Μη φοβάσαι». Τα θρασίτατα μηνύματα των κλόουν του πληκτρολογίου δεν μας πτωούν. Κάποιοι φαίνεται τα χώνουν στον Ερντογάν. Τώρα, ποτέ δεν θα μας αποθαρρύνουν από το να βαδίσουμε στον τόπο που πιστεύουμε, στον δρόμο που πιστεύουμε. Μπορούν να ασχημονούν όσο θέλουν, δεν μπορούν να εμποδίσουν τον Ταΐπ Ερντογάν να φωνάζει για το δίκαιο και την αλήθεια, όταν τον συμφέρει φυσικά. Δεν θα έρθουμε και δεν θα υποκύψουμε στις προκλήσεις των αιμοσταγών εγκληματιών. Εμείς, λέει, πήραμε αυτό το δρόμο φορώντας το σάβανό μας. Δηλαδή αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο να το σκοτώσουν εδώ. Υπήρχαν εκείνοι που μέσα από τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων έλεγαν ότι ο χρόνος μας τελειώνει. Έπεσαν έξω. Υπήρχαν εκείνοι που θέλησαν να μας ανατρέψουν με πραξικόπημα. Τους νικήσαμε όλους. Και επίσης έκανε και δήλωση για τη γαλάζια πατρίδα. Από τις γεωτρήσεις μας στην Ανατολική Μεσόγειο μέχρι την ισορροπημένη στάση μας στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας, έχουμε γίνει μάρτυρες της ίδιας στάσης από την αντιπολίτευση σε κάθε θέμα. Τώρα βλέπουμε μία παρόμοια κοντόφθαλμη στάση στο θέμα της γαλάζιας πατρίδας. Αντί να υπερασπίζονται τα συμφέροντα της Τουρκίας, κλείνουν το μάτι σε κάποιους, χαρακτηρίζοντας ως παραμύθι τη γαλάζια πατρίδα και κατηγορώντας τη χώρα μας για επεκτατισμό. Άμα κάνεις επεκτατική πολιτική, τι να σου πει δηλαδή. Χρησιμοποιούν την εξουσία που τους έδωσε ο λαός όχι για να υπερασπιστούν τα συμφέροντα της χώρας, αλλά για να σταθούν προσοχή στους αντιπάλους της Τουρκίας. Το θέμα αυτού, το όνομα αυτού είναι ανευθυνότητα, άγνοια και επιπολαιότητα. Και λέει μετά. Αυτό το μήνυμα είναι σε εμάς πιο πολύ. Δεν θα κάνουμε το παραμικρό βήμα πίσω στην προστασία της γαλάζιας πατρίδας μας, η οποία αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της πατρίδας μας. Η γαλάζια πατρίδα, το μισό Αιγαίο δηλαδή, αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της πατρίδας μας και εμείς με αυτόν τον άνθρωπο υπογράψαμε εδώ στην Αθήνα τη διακήρυξη των Αθηνών, η οποία λέει ότι η κάθε πλευρά κρατάει τις θέσεις της, δηλαδή κρατάει τις θέσεις για τη γαλάζια πατρίδα και εμείς υπογράψαμε. Καλά, δεν καταλαβαίνουν ότι με αυτόν τον τρόπο νομιμοποιούμε. Θα πει κάποιος, νομιμοποιούν και αυτοί τα δικά μας. Μα τα δικά μας είναι νομιμοποιημένα, είναι βάσει το διεθνές δίκαιο. Αυτό είναι παράνομα. Λοιπόν,
δεν θα κάνουμε το παραμικρό βήμα πίσω στην προστασία της γαλάζιας πατρίδας μας, η οποία αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της πατρίδας μας. Να το γνωρίζουν όλοι αυτό. Θα συνεχίζουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα της Τουρκίας και των Τουρκοκυπρίων μέχρι τέλους. Η δική μας γραμμή, ο δικός μας χαρακτήρας είναι σαφής. Δεν είμαστε μια χώρα από την οποία θα της πάρει το ψωμί και θα τα αφήσει έτσι. Θα σε καθαρίσει. Λοιπόν, τώρα, πίσω από αυτήν τη στάση του Ερντογάν, τι κρύβεται? Είπε ο Ερντογάν, εμείς, λέει, όταν είπε ότι θα πάμε στο Ισραήλ, είπαμε ότι θα πάμε στο Καραμπάχ, στην Λιβύη, στη Συρία, όπου είπαμε πήγαμε, όπως είπαμε και νόμιζα ότι δεν θα πάμε. Όπως πετύχαμε εκεί, θα πετύχουμε και στο Ισραήλ. Η Τουρκία διαθέτει αυτή τη στιγμή 60.000 στρατό έξω από τα σύνορά της. Στη Συρία, στη Σομαλία, στη Λιβύη, στο Αζερμπαϊτζάν, στο Ιράκ, όπου αλλού. Άρα έχει μια επεκτατική πολιτική και βλέπει τον εαυτό του Ερντογάν ως κληρονόμο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και μιλά ανοιχτά για αυτό το σενάριο. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να βλέπουν τη Γάζα ως ένα μακρινό μέρος που δεν έχει καμία σχέση με εμάς, είπε το περασμένο Σάββατο. Αλλά πριν από 100 χρόνια, για αυτό το έθνος η Γάζα δεν ήταν κάτι διαφορετικό από τα Άδανα. Τα λόγια του Ερντογάν μπορούν να γίνουν κατανοητά μόνο αν θυμηθούμε επιτέλους ότι η Τουρκία έχει ένα ισχυρό οθωμανικό παρελθόν, το οποίο το υπερασπίζει το Ερντογάν. Η μεγαλομανία του Τούρκου Προέδρου βασίζεται στη φαντασίωση της αποκατάστασης του Οθωμανικού μεγαλείου. Σε αυτό το πλαίσιο, άλλωστε, ο Ερντογάν δήλωσε χθες ότι δεν θα κάνει το παραμικρό βήμα στη γαλάζια πατρίδα. Εντάξει, ας τα λάβουμε υπόψη μας αυτά και να πάμε λίγο στα δικά μας. Φτάσαμε και στο τέλος. Λοιπόν, καταρχάς ο Μπελέρης έκανε αίτηση για αποφυλάκηση και το δικαστήριο είπε αναβάλλεται η έκδοση της απόφασης για τις 2 Σεπτεμβρίου. Δούλεμα κανονικό, δεν τον νοιάζει το ράμα αν τον κατηγορήσουν ότι δεν έχει κράτος δικαίου. Μα τι 2 Σεπτεμβρίου, αφού τον Οκτώβριο απολύεται κανονικά, λίγη η ποινή του. Γιατί δεν το κρίνατε τώρα, έτσι επίτηδες, για να μην αποφυλακιστεί και να μην πάει ο Μπελέρης στη Χιμάρα, γιατί αν πήγαινε στη Χιμάρα αντιλαμβάνεστε ότι θα βοηθούσε στη συσπήρωση του υποψηφίου, ο οποίος τον αντικαθιστά στην ουσία, και αυτό δεν το θέλουν. Έχουν βάλει όλες τα δύνατα και τα δυνατά τους να εκλέξουν αυτόν τον Ντάβο, όπως το λένε, ο οποίος στην ουσία, από ό,τι είπε χθες η Ομόνια, είναι ένας ανθέλληνας, με τους Έλληνες το παίζει Έλληνας, με τους Αλβανούς Αλβανός, χειρότεροι είναι αυτοί. Είχαμε μια περίεργη αναβολή της επίσκεψης του Αλή Γερλίκαγια. Ο Αλή Γερλίκαγια έχει αντικαταστήσει στο Υπουργείο Εσωτερικών της Τουρκίας τον Σουλεϊμάν Σοϊλού. Αυτός ο οποίος ενορχίστρωσε την επίθεση στην Ελλάδα την καθαρά Δευτέρα του 20 πάνω στον Εύρο, στις Καστανιές. Τώρα ο Γερλίκαγια, που είναι αντικαταστάτης του, ήταν να έρθει αυτή τη βδομάδα. Ανέβαλε την επίσκεψή του. Και οι δικοί μας κόπτονται και λένε τι κρίμα, πρέπει να συνεχιστεί η συνεργασία στο θέμα της αποτροπής του περιορισμού των μεταναστευτικών ροών. Παρεμπιπτόντως, η Ιταλία έχει 63% μείωση των μεταναστευτικών ροών σε σχέση με το 2023 και 20% σε σχέση με το 2022. Είναι αποτέλεσμα των επαφών που έκανε η Μελώνη με τη Λιβύη, την Τινησία και την Αίγυπτο σε πολιτικό επίπεδο και κατόρθωσε να μειώσει τις ροές. Η Βουλγαρία, που παίρνει από την ίδια χώρα μεταναστευτικές ροές, από την Τουρκία, μείωσε το πρώτο εξάμηνο του 2024 73% σε σχέση με το 2023. Η Ελλάδα 122% αύξηση σε σχέση με το πρώτο εξάμηνο του 2023. Και μας λένε τι κρίμα που δεν έρχεται ο Γερλίκαγια, τι λένε οι πηγές τώρα, προσέξτε. Εκείνο που απασχολεί την ελληνική πλευρά
περισσότερο είναι να μην διαταραχθεί η καλή συνεργασία που υπάρχει με την Άγκυρα στην παρούσα φάση στον τομέα της αντιμετώπισης του μεταναστευτικού. Ως εκ τούτου κρίνεται σημαντικό να μην έχουν την ίδια τύχη με την ακύρωση επίσκεψης του Γερλίκαγια οι επαφές που έχουν προγραμματιστεί σε επίπεδο αστυνομίας και λιμενικού σώματος. Η συνεργασία ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία για την επιτυχημένη διαχείριση, δηλαδή αν ήταν αποτυχημένη πόσο της 100 θα είχαμε πάνω, του μεταναστευτικού ζητήματος και την πάταξη των δικτύων των διακινητών είναι κρίσιμη σημασίας, ανέφεραν ενδεικτικά πηγές του Υπουργείου Μετανάστευσης στον Βασίλη Νέδο στην Καθημερινή. Τώρα, η Ελλάδα επέδωσε μετά από τόσες μέρες για την Κάσο ρηματική διακοίνωση στο Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Στη ρηματική διακοίνωση, σύμφωνα με πληροφορίες, η Άγκυρα καταγγέλλεται για μονομερείς ενέργειες που ωστόσο δεν έχουν κανενός είδους επίπτωση στην ουσία της κυριαρχίας και των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδας στην περιοχή, όπου εκτελήθηκε την περασμένη εβδομάδα η παρεμπόδιση ερευνών του Ιταλικού πλοίου από πλοία του τουρκικού ναυτικού, τα οποία δεν τηρούσαν καν τους βασιλικούς κανόνες ασφαλούς ναυσιπλοείας, είτε να κρατούν απόσταση μεγαλύτερη του ενός ναυτικού μιλίου. Την ίδια στιγμή, ο Ερντογάν λέει αυτά που λέει. Ακούστε, η ρηματική διακοίνωση είναι για τα μάτια του κόσμου. Αυτό που θα επικαλεστεί η Τουρκία, αν πάμε σε κανένα διεθνές δικαστήριο, θα βάλει κάτω της Ναύτεξ και θα πει «Μου ζητήθηκε να εκδώσω Ναύτεξ, για την οποία η Ελλάδα δεν έχει εκδώσει αντιναύτεξ». Αυτά είναι τα ντοκουμέντα. Οι ρηματικές διακοινώσεις τις διπλώνουν και τις βάλουν στο καλάθι των αχρήστων. Να πούμε ότι είναι σε εξέλιξη διαδικασίες που θα οδηγήσουν ίσως και μέσα στον Αύγουστο, το Σεπτέμβρη, σε εξελίξεις στο Κυπριακό. Το παρακολουθούμε, θα δούμε τι θα γίνει. Να δούμε τι λένε οι ΗΠΑ για την υπόθεση. Οι ΗΠΑ δεν εμπλέκονται στη δολοφονία του αρχηγού της πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Χανίγια, είπε ο Άντονι Μπλίνκεν. Επίσης, το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ, προτεραιότητα τώρα είναι η κατάπαυση του πυρός στη Γάζα μετά τη δολοφονία του Χανίγια. Πάλι ο Μπλίνκεν. Είναι πολύ δύσκολο να προβλέψουμε τις συνέπειες της δολοφονίας του Χανίγια. Ο Υπουργός Άμυνας τον ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν. Εάν το Ισραήλ δεχθεί επίθεση, σίγουρα θα το βοηθήσουμε να αμυνθεί. Με το Facebook, ξέρετε, είχε πλακωθεί ο Τραμπ. Τώρα του λογόκρινε λανθασμένα μία φωτογραφία του Τραμπ που τον έχει εκεί να σηκώνει τη γροθιά του μετά την απόπειρα δολοφονίας. Εκεί έγιναν μπρος πίσω και τελικά την ξαναέβαλαν και δέχθηκε η Meta του Facebook δηλαδή ότι έκαναν λάθος. Υπάρχουν δημοσιεύματα που αφορούν την πορεία του προεκλογικού αγώνα μεταξύ Τραμπ και Καμάλα Χάρις. Χαρακτηρίζουν όλοι ως σκληρό καρύδι τελικά τον Τραμπ. Αντέχει, είναι με βραχία κεφαλή προηγείται της Καμάλα Χάρις, η οποία αναμένεται εντός των υπομένων ημερών να ανακοινώσει τον υποψήφιο αντιπρόεδρο. Παρεμπιπτόντως, ο J.D. Vance δεν τραβάει. Μειωμένα είναι τα ποσοστά του σε σχέση με την ημέρα που ανακοινώθηκε η υποψηφιότητά του. Και να πάμε στη Ρωσία και να τελειώσουμε. Η Ρωσία ξεκίνησε την τρίτη φάση των ελιγμών των μη στρατηγικών πυρηνικών δυνάμεων, ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Επίσης, για πρώτη φορά η Ρωσία ανέπτυξε 3 υποβρύχια οπλισμένα με πυράβλους Κρούζ Καλίμπρ στην περιοχή της Αζωφικής θάλασσας και του Ευξήνου Πόντου, γράφει το Naval News. Και το λέει αυτό γιατί ενώ τα άλλα πλοία του στόλου του Ευξήνου Πόντου είναι εκτεθειμένα, αυτά δεν μπορεί να τα εντοπίσει και λέει από εκεί πλέον θα εκτοξεύουν. Πάντως αυτό είναι και μια ομολογία αδυναμίας της Ρωσίας σε σχέση με τον στόλο του Ευξήνου Πόντου. Έχει κανείς την εντύπωση ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ιαπωνία, με το πρόσχημα της απειλής από τη Βόρεια Κορέα, την Κίνα και τη Ρωσία, έχουν ξεκινήσει προετοιμασίες για μια μεγάλη ένοπλη σύγκρουση στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού, δήλωσε ο αναπληρωτής εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών
της Ρωσίας Αντρέι Ναστάσιν, σχολιάζοντας την ενίσχυση της στρατιωτικής συνεργασίας της ΟΑΣΠ με το Τόκιο. Η Κίνα ανακοίνωσε ότι θα ξεκινήσει στρατιωτικές ασκήσεις κοντά στα νησιά Παρασέλ στην θάλασσα της Νότιας Κίνας. Ο Πούτιν συναντήθηκε με τον εκλεγμένο πρόεδρο της Ινδονησίας Σουμπιάντο και σημείωσε ότι οι χώρες έχουν μακροχρόνιες φιλικές σχέσεις. Σύμφωνα με τον Ρώσο πρόεδρο, οι εμπορικές σχέσεις αναπτύσσονται με επιτυχία. Ο κύκλος των εμπορικών εργασιών έχει διπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια μεταξύ των δύο χωρών. Η Ινδονησία βλέπει τη Ρωσία ως μεγάλο φίλο και θα ήθελε να συνεχίσει να αναπτύσσει τις σχέσεις μαζί της, δήλωσε ο εκλεγμένος πρόεδρος Πραμπόβο Σουμπιάντο στη συνάντηση που είχε με τον Πούτιν. Δεν μπορούσε να εκδώσει κοινή δήλωση η Ευρωπαϊκή Ένωση για τη Βενεζουέλα λόγω του βέτο που έβαλε η Ουγγαρία και τελικά για τις εκλογές στη Βενεζουέλα, και τελικά ο Μπορέλ είπε θα πάρει θέση η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν ανακοινωθεί το αποτέλεσμα μετά την καταμέτρηση όλων των ψήφων. Ενώ χθες η Βενεζουέλα υπήρχαν διαδηλώσεις, σήμερα είδα ένα βίντεο και λένε από εκεί ότι είναι μια ήρεμη μέρα. Είχαμε άλλη μια απόπειρα δολοφονίας του Προέδρου του Σουδάν Αμπντέλ Φατάχ Αλ Μπουργάν, ο οποίος επέζησε από απόπειρα δολοφονής νωρίς το πρωί της Τετάρτης, σήμερα δηλαδή, επιβεβαιώνουν σουδανικά μέσα ενημέρωσης. Η απόπειρα δολοφονίας πραγματοποιήθηκε με ντρόν. Ήταν στην τελετή αποφοίτησης της Ευελπίδων. Κανένας δεν έχει αναλάβει την ευθύνη, μάλλον η αντίπαλη πλευρά είναι. Σήμερα η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας ανακοίνωσε ότι απέκλωσε μία από τις μεγαλύτερες ρωσικές επιθέσεις με ντρόνς, καταρρίπτοντας 89 στα 89 μη επανδρομένα αεροσκάφη που είχε εκτοξεύσει η Ρωσία. Επίσης κατέρριψε και έναν πύραυλο KH-59 στο Νικολάγεφ. Υπάρχει ένα δημοσίευμα της Berliner Zeitung που λέει ότι αναφέρεται στις επιτυχίες του ρωσικού στρατού στο μέτωπο και λέει ότι δεν πρόκειται η Ουκρανία να ανακαταλάβει τα εδάφη που έχασε, και έχουμε και τις δηλώσεις του Ποντόλιακ, του κορυφαίου συμβούλου του Ζελένσκι, ο οποίος μιλάει για την ανάγκη των διαπραγματεύσεων. Τέλος, με νέο διάταγμα αυξήθηκε ο ετήσιος μισθός των εθελοντών στο ρωσικό στρατό που είναι στο μέτωπο και έφτασε περίπου τα $40,000, και ο δήμαρχος Μόσχας είπε ότι όσοι εθελοντές είναι από την περιφέρεια του Δήμου της Μόσχας θα παίρνουν συν $20,000 το χρόνο, 60,000 δηλαδή οι Μοσκοβίτες, 40,000 οι υπόλοιποι, που είναι 3 φορές ο μισθός του μέσου εργαζόμενου στην Ρωσία, και για τους Μοσκοβίτες είναι 5 φορές ο μισθός όσοι πάνε στο μέτωπο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Ευχόμαστε ηρεμία στην περιοχή, να μην επεκταθεί ο πόλεμος. Σας είπα τις εκτιμήσεις μου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.